Γιατί να μην πάρεις αμάξι από τη Γερμανία, το βρήκα πιο φθηνά, μου είπε θα μου το φέρει με το κλειδί στο χέρι, θα τα ετοιμάσει όλα αυτός. Γιατί να μην το πάρω? Πάμε να σου πω ένα πραγματάκι το οποίο δεν θα σου το πει αυτός που μεταφέρει αυτοκίνητα, ούτε αυτός που στέλνεις και δίνεις λεφτά εδώ στη Γερμανία για να το δει. Δες πρώτα αυτό το βίντεο και θα σου εξηγήσω. Το αμάξι το είχα πλύνει την προηγούμενη μέρα και είναι μετά από μια διαδρομή 5 με 7 χιλιόμετρα περίπου. Κοίτα τις άσπρες νυφάδες που έχει φάει. Κοίτα αυτά τα άσπρα στον γκαράζ του γείτονα και δίπλα θα δεις το δικό μου. Κοίτα πώς έχει γίνει. Το γκαράζ δεν πρόλαβα να το πλύνω γιατί ήμουν νυχτερινή βάρδια, δεν πρόλαβα να του ρίξω νερά. Κοίτα το αμάξι και κοίτα το τζάμι πάνω να δεις πόσο αλάτι έχει. Το αμάξι εδώ είναι την επόμενη μέρα και είναι μια διαδρομή που έκανα περίπου στα 25 με 30 χιλιόμετρα. Τους τόνους αλατιού που τρώνε τα αυτοκίνητα στη Γερμανία δεν μπορεί να τα αντιληφθεί κάποιος που είναι στην Ελλάδα. Κυριολεκτικά το βίντεο που είδες έκανε ένα -4 προχθές και έβγαλα το αμάξι, είναι 2 φορές το έβγαλα. Είναι αμάξι που κάθεται σε γκαράζ και το βγάζω σπάνια. 2 φορές το έβγαλα, 2 βόλτες το έκανα και έχει γίνει έτσι. Οπότε τα αμάξια εδώ πέρα είναι πολύ ταλαιπωρημένα από το αλάτι. Το αλάτι τα καταστρέφει τα πάντα. Άρα, όταν εσύ ψάχνεις ένα αυτοκίνητο από τη Γερμανία να φέρεις, το πιο βασικό που πρέπει να κοιτάξεις, το οποίο είναι πολύ δύσκολο να το βρεις, είναι πόσο νοικοκύρης ήταν αυτός που το έχει. Το έπλαινε. Και όταν λέμε να το πλύνεις το αμάξι τους χειμερινούς μήνες, αν το χρησιμοποιείς καθημερινά, πρέπει να το πλύνεις και 2 και 3 φορές την εβδομάδα. Κάτι το οποίο σπάνια γίνεται πλέον με την οικονομική κρίση. Άρα, μιλάμε για αυτοκίνητα τα οποία είναι από κάτω, τα βάφουνε, τα κρύβουνε, κάνουνε λαμαρίνες. Είναι πολλά αμάξια, είναι σάπια και δεν φαίνεται. Καμιά φορά για να το δεις πρέπει να ξυλώσει το πλαστικό του θόλου και από μέσα έχει πιάσει σκουριά. Αυτό δεν φαίνεται. Όσο απ' έξω και αν φαίνεται μπιμπελό το αυτοκίνητο. Λοιπόν, άρα ο άνθρωπος που θα στείλεις για να το δει, όχι μόνο πρέπει να το ψάξει, πρέπει να σου δώσει και κάποια εγγύηση. Ναι. Φέρ' μου εδώ πέρα, δώσ' μου όμως εγγύηση 1 χρόνο ότι δεν θα μου κάνει τρύπες, δεν θα μου φύγει το αμορτισέρ, δεν θα ανοίξει τρύπα και θα πηγαίνουν τα ποδαράκια σαν τους Flintstones από κάτω να κάνει τρύπα από το αλάτι. Αν σου δώσει τέτοια εγγύηση, πάρ' το αμαξάκι σου από τη Γερμανία, εννοείται. Πάμε τώρα να μιλήσουμε και για άλλα θεματάκια. Υπάρχουν αυτοκίνητα διετίας, τριετίας με πάρα πολύ καλή τιμή, με λίγα χιλιόμετρα, τα οποία τα δίνουν σε πολύ καλές και χαμηλές τιμές. Αυτά παιδιά είναι leasing, τα παίρνουν εταιρείες, τα παίρνουν ιδιώτες, τα ξεσκίζουν, άντρας, γυναίκα, παιδιά μαθαίνουν πάνω τους. Το ότι βλέπεις εσύ μια BMW 30-40 χιλιάδων ευρώ, μην ξεγελιέσαι, εδώ αυτά τα αυτοκίνητα για εμάς είναι τίποτα. Μια μέση οικογένεια στη Γερμανία βάζει 5 και 7 χιλιάρικα για πλάκα σπίτι της. Θα την νιάξει το BMW 30 χιλιάδων εδώ οι Γερμανοί, γενικά στις βόρειες χώρες της Ευρώπης. Τα αμάξια τα έχουν για 5-7 χρόνια. Ο γειτονάς μου για παράδειγμα πήρε τώρα το Ford Puma. Ανά 4 χρόνια αλλάζει αμάξι. Περνάει εγγύηση. Πούλημα καινούριο. Στο μέσο διάστημα όμως που το έχει καινούριο, αν τον δεις πώς του συμπεριφέρεται από τα σαμαράκια και από αυτά, πώς βλέπει σαμαράκι και αντί να πατήσει φρένο, αυτός πατάει γκάζι και το πάει Dukes, πετάει το αυτοκίνητο. Λοιπόν, τέλος πάντων, πρέπει να είναι, αν θέλετε έναν άνθρωπο να σφέρει αυτοκίνητο, πρέπει να είναι έμπειρος, να ξέρει. Εδώ έχουμε πολλούς Βαλκάνιους, Έλληνες, Βούλγαρους, Ρουμάνους, Τούρκους. Πίστεψέ με, έξυπνοι άνθρωποι που μπορούν να κρύψουν πολύ εύκολα προβλήματα και είναι δύσκολο να αναγνωστούν. Οπότε, αν για 3 και 5 χιλιάρικα μπορείς να βρεις και να εγγυηθείς στην Ελλάδα ένα αυτοκίνητο το οποίο να μπορείς να δεις το ιστορικό του ή τουλάχιστον να είναι ένας γείτονάς που ξέρεις ότι το έχει και δεν το έχει στουκάρει, πάρ' το από εκεί. Καλύτερα 5 χιλιάρικα πιο ακριβώς στην Ελλάδα παρά από Γερμανία και να ρισκάρεις όλα αυτά τα πράγματα που είπαμε. Τέλος πάντων. Εδώ θα είμαστε, θα τα ξαναλέμε. Καλή σου μέρα.